Γεια σας, σήμερα θα κάνω ένα βιντεάκι. Αυτό. Σας παρακαλώ, πρέπει να μου το δείτε. Ένα απεγνωσμένο γατάκι. Είσαι στο θέμα μας. Ναι, θέλω να μου πείτε ιδέες. Να κάνω βιντεάκια. Δεν έχω καμία ιδέα. Δεν έχω μαθήματα, έχω αγγλικά όχι πια. Έχω μαθήματα, ναι. Και δεν ξέρω. Told myself that you were right for me, but felt so lonely. Ναι, και γι' αυτό θέλω να μου πείτε. That was all right to make us still remember. Λοιπόν, επίσης το θέμα μας είναι, άμα μου πείτε να κάνω μια σειρά θα την κάνω. Άμα μου πείτε να κάνω ένα βίντεο, έχω γαμπάρια. Λοιπόν, θα μου πείτε βίντεο να κάνω, σειρά να κάνω. Να μου πείτε και πώς τη λένε, να μου πείτε υπόθεση και θα την κάνω. Λοιπόν, ξέρετε πώς δεν έχω. Κάπου κοίτα στη ώρα εδώ πέρα. So when we found we could not make sense, well, you said that we would still be